ξεκίνησα την ιστιοπλοεία το 2009. Είχα έρθει με φίλες μου για μια μικρή κρουαζιέρα και έτσι αποφάσισα να ξεκινήσω με τα μαθήματα που θα γινόντουσαν από Σεπτέμβρη. Ξεκινάει η σεζόν. Δεν υπάρχει καμία πρόκληση να αντιμετωπίσει μια γυναίκα στην ιστιοπλοεία. Όπως μπορεί να κάνει ιστιοπλοεία ένας άντρας, έτσι και μια γυναίκα. Το θέμα είναι σωματική δύναμη αποκτάς, με εξάσκηση, αρκεί να θέλεις. Να έχεις τη θέληση, την όρεξη για να κάνεις ιστιοπλοεία. Δεν έχει να σε σταματήσει κάτι άλλο. Θα μπορούσε μια κοπέλα για μένα να ξεκινήσει ιστιοπλοεία από τα 6-7 της χρόνια. Για μένα θα ήταν το ιδανικό. Έτσι θα μάθει καλύτερα το άθλημα, θα έχει παραπάνω προοπτικές. Είτε να ξεκινήσει από μικρά σκάφη από λέιζερ και μετά να καταλήξει σε μεγάλο σκάφος ή να συνεχίσει με τα λέιζερ. Το οικονομικό κομμάτι για μένα είναι βατό. Δεν θεωρώ ότι είναι λόγος για να μην ξεκινήσει μια κοπέλα την ιστιοπλοεία ή να μην κάνει τα μαθήματα. Πιστεύω ότι ο καθένας μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτά τα έξοδα. Δεν είναι αυτό που βλέπουμε. Η ιστιοπλοεία δεν είναι αυτό που βλέπουμε με luxury σκάφη, luxury καταστάσεις. Είναι ένα απλό άθλημα ουσιαστικά. Η πιο δυνατή εμπειρία, μία από τις πιο δυνατές εμπειρίες που είχα στην ιστιοπλοεία ήταν στο κομμάτι του τερματισμού, σε ένα αγώνα που ξεκίνησε από τη Λάρνακα και ο τερματισμός ήταν στον Κόνο. Ήταν αγώνας πρωταθλήματος. Είχαμε ανοίξει το μεγαλύτερο πανί του σκάφους, το οποίο είναι το μπαλόνι, που είχε αρκετά τετραγωνικά μέτρα. Άρχισε να φυσάει ξαφνικά πολύ δυνατός άνεμος. Ήμασταν πλαγιοδρομία. Το σκάφος κατέληξε σχεδόν το μισονάρι μες στη θάλασσα. Λειτουργήσαμε ομαδικά. Ήταν πολύ έντονη στιγμή. Ακόμα τη θυμάμαι, νομίζω δεν την ξέχασα ποτέ στη ζωή μου. Τερματίσαμε και πήραμε το πρωτάθλημα. Λοιπόν, η ιστιοπλοεία έχει να σε διδάξει πολλά πράγματα. Ένα από αυτά είναι η υπομονή που πρέπει να έχεις, η ψυχική δύναμη. Είσαι μέσα στη θάλασσα για πολλές ώρες. Μαθαίνεις να συνυπάρχεις με ανθρώπους που ίσως να μην τους έχεις γνωρίσει ποτέ. Θα είναι η πρώτη φορά που τους γνωρίζεις, συνυπάρχεις μαζί τους, λειτουργείς ομαδικά. Ανοίγει πολλούς ορίζοντες η ιστιοπλοεία. Σε κάνει ανοιχτό μυαλό και πιο υπομονετικό και σου δίνει θάρρος να αντιμετωπίσεις τα διάφορα θέματα της καθημερινότητας.